Αυτά είναι. Το σήμα του Ολυμπιακού δεν φαίνεται καθόλου. Δεν πειράζει. Ξέρουμε εμείς ότι είναι Ολυμπιακός όμως. Βάλα από πίσω το κερί για να φαίνεται τι καίμε. Άμα το βάλεις από πίσω θα φαίνεται. Αυτό ήταν, πάει. Βάλα από εδώ πίσω το κερί, ρε. Αυτό ήταν σου λέω, πάει. Τι πάει. Φαίνεται. Κατούριμα time, ξέρεις. Φαίνεται. Πάει ο κολόγαυρος όπου... Λαλαλαλαλαλα, πάω κάρα. Ξύλο, ξύλο, στο πουσταρά το φίλο. Κότες, μαλάκες, πειραιώτες. Θα κάει και το ξύλο και η πέτρα λέει, ξέρεις. Η βρύση πίσω σου είναι. Ολυμπιακός πάει. Ανοίγω! Όχι ρε. Ίσως. Να το πάρουμε για ενθύμιο, ότι μείνει λέει. Ναι. Ρίξ' το κάτω και άρχισε να το πατάς. Τι έκανες. Γενέθλια. Να, άμα το βάζεις από πίσω το τέτοιο θα φαινόταν το σήμα. Και το ξύλο Επειδή άρχισε να φωτίζει. κινήσει. Άμα πέσει κάτω αυτό ήταν. Δεν θα μείνει τίποτα δηλαδή. Να το! Ήρθε η ώρα. Καίει και το ένα. Ήρθε η ώρα της κρίσης. Αυτό ήταν. Αυτό είναι. Τελειώσαμε, μάγκε.